Καλησπέρα σας από την Κύπρο, αγαπητοί τηλεθεατές στην Ελλάδα. Η απόψινή δοκιμαστική μας εκπομπή αρχίζει με βυζαντινούς ύμνους του Μεγάλου Σαββάτου και θα ακολουθήσει ένα πρόγραμμα με τραγούδια του Μάριου Τόκα. Μετά τις ειδήσεις των 8:30 θα παρακολουθήσετε μια ταινία με κυπριακά έθιμα της Μεγάλης Εβδομάδας και του Πάσχα. Η εκπομπή θα κλείσει με το επίκαιρο θεατρικό έργο του Σωτήρη Πανταζή, «Η Μπόρα». Ο Διονύσης Θεοδόσης, η Δήμητρα Γαλάνη και η Χάρης Αλεξίου τώρα σε τραγούδια Μάριου Τόκα, σε στίχους Ανδρέα Νεφιτίδη από την συλλογή «Στη Λεωφόρο της Αγάπης». Μετά τις ειδήσεις μπορείτε να παρακολουθήσετε ένα πρόγραμμα με κυπριακά έθιμα της Μεγάλης Εβδομάδας και το επίκαιρο θεατρικό έργο «Η Μπόρα» του Σωτήρη Πανταζή. Καλησπέρα σας. Με τις σκέψεις στα κατεχόμενα και το συνεχιζόμενο δράμα της Κύπρου γιορτάζει απόψε ο λαός μας την Ανάσταση, προσδοκώντας και την Ανάσταση της πατρίδας. Ο πρόεδρος Βασιλείου σε πασχαλινό διάγγελμα αναφέρει ότι η απαραίτητη προϋπόθεση για δικαίωση ήταν και παραμένει η ενότητα όλων των δυνάμεων, λαού και ηγεσίας. Δραματική είναι η κατάσταση των Κούρδων που φεύγουν από το Ιράκ, ενώ το Συμβούλιο Ασφαλείας καταδίκασε την καταπίεσή τους και η διεθνής κοινότητα κινείται για παροχή βοήθειας. Ο Γάλλος Πρωθυπουργός Μισελ Ροκάρ υποστήριξε αυτονομία για τους Κούρδους και δήλωσε ότι πρέπει να ασκηθούν πιέσεις στο Ιράκ για παραχώρησή της. Ολοκληρώθηκε και προβάλλεται στο τέλος του δελτίου η ταινία με το τραγούδι SOS που θα εκπροσωπήσει την Κύπρο στο φετινό διαγωνισμό της Eurovision. Χιλιάδες Κούρδοι του Ιράκ εξακολουθούν να καταφεύγουν στην Τουρκία και την Περσία μετά τη συντριβή της κουρδικής εξέγερσης από τα στρατεύματα του Σαντάμ Χουσέιν. Στις παγωμένες ορεινές περιοχές της Τουρκίας, κοντά στα σύνορα με το Ιράκ, 250.000 Κούρδοι πρόσφυγες προσπαθούν να κρατηθούν στη ζωή, ελπίζοντας τη βοήθεια των μεγάλων και των πλουσίων της Δύσης. Είναι κυρίως γυναικόπαιδα και ηλικιωμένοι που εγκατέλειψαν τα βομβαρδισμένα χωριά τους και τα κατεστραμμένα σπίτια τους. Τώρα ζουν στο ύπαιθρο, πάνω στα χιόνια, χωρίς τρόφιμα ή φάρμακα, εκτεθειμένοι στις κακές καιρικές συνθήκες. Και αυτοί θεωρούνται τυχεροί. Είναι ακόμη ζωντανοί. Χιλιάδες άλλοι πέθαναν ή πεθαίνουν από την πείνα και τις κακουχίες. Περισσότεροι είχαν σκοτωθεί από τα στρατεύματα του Σαντάμ Χουσέιν. Ανάλογες είναι και οι συνθήκες διαβίωσης των Κούρδων που κατέφυγαν στην Περσία. Στο μεταξύ, βρετανικά, γαλλικά και γερμανικά αεροπλάνα μετέφεραν στην Άγκυρα προμήθειες για τους πρόσφυγες. Οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Βρετανία θα αρχίσουν από αύριο να ρίχνουν από αεροπλάνα τρόφιμα, αντίσκηνα, ρουχισμό και φάρμακα για τους πρόσφυγες που κατέφυγαν στις ορεινές περιοχές του Ιράκ. Ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, George Bush, έδωσε οδηγίες για αποστολή επίγουσας ανθρωπιστικής βοήθειας προς τα θύματα του εμφυλίου πολέμου στο Ιράκ. Ολοκληρώθηκε η ταινία με το τραγούδι SOS, το οποίο θα εκπροσωπήσει την Κύπρο στον 36ο διαγωνισμό της Eurovision που θα γίνει στη Ρώμη στις 4 Μαΐου. Οι σκηνές της ταινίας γυρίστηκαν στο Φαράνκι του Άβακα, τις Αετόπετρες της Σίνιας, στο πεδίο βολής των Βρετανών στο Νακάμα, τη Λάρα και στην περιοχή που βρίσκεται το ναυάγιο στη Φοντάνα Αμορόσα. Σκηνοθέτης της ταινίας είναι ο Ανδρέας Κωνσταντινίδης. Η διεύθυνση φωτογραφίας και η κινηματογράφηση είναι του Στέλιου Γιασεμίδη. Μοντάζ Γιαννάκης Ιωνίδης, ήχος Άνδρος Χρυσοστόμου, φωτισμός Γιάννης Φογγαράς και διεύθυνση παραγωγής Ανδρέας Παπαγιάννης. Στιχουργός του SOS είναι ο Ανδρέας Χρήστου και συνθέτης ο Κύπρος Χαραλάμπους. Ερμηνεύει η Έλενα Πατρόκλου. Παρακολουθούμε τώρα την ταινία με το τραγούδι SOS. Το επόμενο δελτίο ειδήσεων θα μεταδοθεί γύρω στις 10:50. Καλό σας βράδυ και καλή Ανάσταση.
Παρακολουθήστε τώρα, αγαπητοί τηλεθεατές, ένα πρόγραμμα με κυπριακά έθιμα της Μεγάλης Εβδομάδας και του Πάσχα. Κινηματογράφηση Στέλιος Τσίγκης, ήχος Βλαδίμηρος Βλαδιμήρου, σκηνοθεσία Νέαρχος Γεωργιάδης. Η παραγωγή αυτή του Ραδιοφωνικού Ίδρυματος Κύπρου είναι του 1985.